Συνεχίζουμε το μάθημά μας για το σύστημα συναγερμού του Pulsion Alarm. Εγώ έχω κατασκευάσει μία βαλίτσα, τη χρησιμοποιώ πάντα. Αυτή τη βαλίτσα τη χρησιμοποιώ όταν θέλω να κάνω εκπαίδευση στο σύστημα συναγερμού για τον εαυτό μου ή όταν θέλω να κάνω εκπαίδευση σε κάποιον φίλο οποιονδήποτε. Έχουμε μια βασική βαλίτσουλα, έχω βάλει δύο πληκτρολόγια, ένα touch και ένα απλό πληκτρολόγιο. Επίσης έχω το σύστημα συναγερμού, βέβαια έχω προσθέσει κι άλλο ένα πληκτρολόγιο, το οποίο είναι, έχουμε και το φως που μας ενοχλεί, το οποίο είναι tablet, θα το αφήσω στην άκρη. Και επιπλέον, το τροφοδοτικό, η μπαταρία, ένας δέκτης για τα σύρματα που θα χρησιμοποιήσουμε στην εκπαίδευση και δύο ρελεδάκια, εξομοίωση ρελέ και ένα εξομοίωση ειρήνας και ένα εξομοίωση αυτοματισμού. Αυτή είναι η βασική πλακέτα του συστήματος, η βασική βαλίτσα με την οποία εγώ χρησιμοποιώ πάντα για εκπαίδευση. Βέβαια το σύστημα συναγερμού μας συνεργάζεται και με δέκτες PowerG, παίρνει δηλαδή αισθητήρια του PowerG, όπως αυτό εδώ είναι ένα αισθητήριο PowerG, έτσι, της DCS, παίρνει και άλλο αισθητήριο, δεν έχουμε θέμα, παίρνει και αυτό το αισθητήριο, PowerG είναι και αυτό. Θα δούμε πώς τα προγραμματίζουμε και πώς τα βάζουμε. Εννοείται παίρνει και απλές παγίδες που έχω τοποθετήσει εδώ πέρα, ας πούμε, έχω βάλει απλές παγίδες συναγερμού στο σύστημά μας. Βλέπετε εδώ ανάβει ένα πορτοκαλί. Ναι. Τι είναι αυτό το πορτοκαλί? Πολύ εύκολο μπορώ να το βρούμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Πριν να ξεκινήσω εκπαίδευση οτιδήποτε, ας δείξω ένα πράγμα, πώς βλέπουμε ένα πρόβλημα. Με τον κωδικό με τα 4 οκτάρια μπαίνουμε στο μενού του συστήματος και πάμε να δούμε στα φάουλ τι είναι αυτό. Και τι μας λέει? 220V δεν έχει τροφοδοσία. Ναι, γιατί το πήρα, το έχω βάλει με μπαταρία να δουλεύει και τα 220V του συστήματος δεν τα έχω βάλει, δεν τα έχω τοποθετήσει. Δεν μας ενοχλεί για την εκπαίδευσή μας. Αυτό είναι το σύστημα, η demo πλακέτα που έχω φτιάξει για να εκπαιδεύω τον εαυτό μου αλλά και τους φίλους εγκαταστάτες όταν χρειάζονται κάποια βοήθεια. Κάνουμε μια προσομοίωση οποιοδήποτε συστήματος ή οποιαδήποτε configuration. Για να προγραμματίσουμε το σύστημα συναγερμού θα πρέπει να συνδεθούμε με κάποιο κωδικό. Ο κωδικός μας από τη μαμά του είναι 4 φορές το 8, πατάμε το OK, έχουμε μπει στο μενού του χρήστη αυτή τη στιγμή. Είπαμε είναι το σύστημα Grade 2. Στο μενού του χρήστη βλέπουμε διάφορα πραγματάκια, εγώ θα προχωρήσω με το 0 και με το 2, ανεβαίνουμε στο μενού ή κατεβαίνουμε στο μενού. Οπότε πατάω το 2, ανέβηκα και πάω στο Installation Programming, δηλαδή μπορώ να μπω στο περιβάλλον για να μπω σαν προγραμματιστής. Εδώ πέρα θα πρέπει να βάλω έναν κωδικό. Αφού βάλω τον κωδικό για τον προγραμματιστή θα μπω στο περιβάλλον του προγραμματισμού από το πληκτρολόγιο. Το σύστημά μας έχει δυνατότητα να προγραμματίζεται από τον υπολογιστή μέσω της USB θύρας, από το πληκτρολόγιο, από το web, από κινητό τηλέφωνο και από την εφαρμογή του υπολογιστή remote όταν είμαστε σε απόσταση από το σύστημα συναγερμού. Βγαίνω από εδώ για να μείνω στο μενού του χρήστη. Το μενού του χρήστη λοιπόν έχει τη δυνατότητα πατώντας το OK να δούμε τα log του συστήματος συναγερμού. Εδώ πέρα έχουμε τη δυνατότητα να μπλοκάρουμε ή να βγάλουμε bypass τις ζώνες. Έχουμε διαλέξει τη ζώνη 1, bypass. Το B σημαίνει bypass. Πάμε διαλέγουμε τη ζώνη 4, bypass. Τη ζώνη 5, bypass. Και ούτω καθεξή, όπως την ξεμπλοκάρουμε πάλι. Τη ζώνη 5 την ξαναενεργοποιούμε. Έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τα foul του συστήματος. Εδώ πέρα λέει ότι δεν έχει 220V γιατί το έχω βάλει στην πρίζα, παίζω με μπαταρία. Έχουμε τη δυνατότητα με τους αυτοματισμούς, εδώ δεν έχουμε βάλει ακόμα, η εξώδη είναι εδώ πέρα, δηλαδή με το PGM1, 2, 3, 4 και 5 να πούμε ότι ενεργοποιούμε τα φώτα, σβήνουμε τα φώτα, οτιδήποτε μπορεί να τα κάνει από εδώ πέρα από το πληκτρολόγιο. Εδώ πέρα έχουμε τη δυνατότητα ο user να αλλάξει τον κωδικό του. Έχουμε τη δυνατότητα, αυτός είναι ο supervisor user, γι' αυτό έχει και άλλες δυνατότητες, να προσθέσουμε ή να διορθώσουμε user ή να κάνουμε delete κάποιον user. Εδώ όμως, εμφανίζοντας το QR code του συστήματός μας, ο user σκανάρει αυτόν τον κωδικό με το κινητό του τηλέφωνο και έτσι στην εφαρμογή του Pulsion Alarm ή την PCS One, έχουμε δύο εφαρμογές,
περνάει τα δεδομένα του συναγερμού και μπορεί να χειρίζεται το συναγερμό του από την εφαρμογή εξ αποστάσεως. Το system που λέει εδώ μας δείχνει το ID του συστήματος, το server που συνδέεται, διάφορα άλλες πληροφορίες. Στα settings ο master user έχει αυτή τη δυνατότητα, μπορεί να αλλάξει ημερομηνία και ώρα, να επιτρέψει στο service, σε εμάς δηλαδή στον εγκαταστάτη, να κάνει service ή όχι, να κάνει walk test, να δει τις δυνατότητες του πληκτρολογίου που του δίνει, να κάνει reset το system, να κάνει update το system, να ζητήσει πληροφορίες του συστήματος, τι έχει πάνω. Το σύστημά μας αυτή τη στιγμή έχει 3 πληκτρολόγια, 1, 2 και 8. Έχει ένα expander RF για ασύρματες ζώνες και το ESP316 είναι η επικοινωνία μέσω Wi-Fi. Μπορεί να δει με τα coverage τη δυνατότητα, πόσο κάλυψη έχει ή πόσο δυνατά πιάνει το GSM ή το Wi-Fi, το είδαμε και πριν, είναι στο 100% και να βγει από το σύστημά του. Αυτά. Ξαναμπαίνω. 8, 8, 8, 8 και OK. Τώρα πάω ανάποδα. Μετά τα settings έχει το installation programming, οπότε εδώ πατώντας OK μπαίνει σαν προγραμματιστής ο προγραμματιστής. Εάν βάλω τον κωδικό του εγκαταστάτη, έχουμε τις δυνατότητες να προγραμματίσουμε το συναγερμό. Bus scanning, system, partition, lines, ζώνες δηλαδή, πληκτρολόγια, expander, εξόδους, communication, user, να αλλάξουμε, να πειράξουμε user, schedule, να βάλουμε διάφορα χρονοπρογράμματα στο συναγερμό, monitoring station, RF repeater, αν έχουμε πολύ μακρινές αποστάσεις για το RF, για τα ασύρματα, ό,τι θέλουμε κάνουμε εδώ πέρα. Ένα πολύ ωραίο που μπορούμε να ξεκινήσουμε πάντα είναι το Start to Bus Scanning. Όταν τελειώσει το Bus Scanning, τότε βλέπουμε τι module είναι πάνω στο σύστημά μας, τι έχει βρει. Πάντα το κάνουμε όταν είναι αρχική εγκατάσταση και βρίσκει τα πληκτρολόγια και τα RF Expander. Πάμε ένα βήμα πίσω και αμέσως μετά είναι το System. Εδώ πάλι έχουμε δυνατότητα να αλλάξουμε ρολόγια, να βάλουμε γενικές ρυθμίσεις, να βάλουμε service settings, να βάλουμε κάποιους ήχους που θα κάνει το πληκτρολόγιο κτλ. Partition, το σύστημά μας έχει 8 partition. Αυτό είναι μια γενική ανάλυση που σας λέω. Θα πάμε σε ιδιαίτερο προγραμματισμό αργότερα που θα γίνει και προγραμματισμός και από τον υπολογιστή. 8 partition δέχεται το σύστημά μας. Ζώνες συναγερμού. Το σύστημά μας δέχεται 80 ζώνες συναγερμού. 80 ζώνες. Εγώ έχω βάλει κάποιες ζώνες εδώ πέρα. Θα τις μηδενίσω για την εκπαίδευση. Πληκτρολόγια. Το σύστημά μας δέχεται 8 πληκτρολόγια με διάφορες δυνατότητες στο κάθε πληκτρολόγιο, με διάφορα option για κάθε πληκτρολόγιο, τα κουμπάκια, τα λεντάκια, τι θα κάνει, αν θα λειτουργεί το buzzer, δεν θα λειτουργεί το buzzer, βοηθητικές λειτουργίες του πληκτρολογίου και ούτω καθεξής. Έχει πάρα πολλά, όλα όμως μπορούμε να τα κάνουμε από το πληκτρολόγιο. Εδώ είναι οι expander που μπαίνουν. Οι expander τι είναι? Είναι οι επεκτάσεις ζωνών που μπορούμε να βάλουμε. Οι εξόδοι τι είναι? Επεκτάσεις των εξόδων. Έχει 5 PGM εδώ πέρα, μπορούμε να βάλουμε ακόμα και άλλα PGM. Και το communication, εδώ είναι το GSM μας, δηλαδή GPRS, αν θα είναι active ή αν θα παίζει ή δεν θα παίζει το GSM μας. Το APN που θα βάλουμε εδώ πέρα, user, password, οτιδήποτε έχουμε πάνω στην κάρτα μας, δυνατότητες ακόμα και για PIN πάνω στην κάρτα SIM. TCP/IP, εδώ πέρα είναι τι έχουμε συνδέσει, δηλαδή αν θα έχουμε Ethernet, Wi-Fi, οτιδήποτε. Τώρα έχουμε Wi-Fi, εμφανίζει το CCID, εμφανίζει το password ή προσθέτουμε CCID και password, network info, ό,τι μπορούμε να πάρουμε από το σύστημά μας ή να προσθέσουμε να βάλουμε κάποια πράγματα. Monitoring έχει σχέση με το κέντρο λήψης. Cloud είναι με το cloud που συνδέεται. SMS notification, αν η κάρτα μας έχει δυνατότητα να στέλνει και SMS, ο συναγερμός στέλνει και SMS. Και πάμε παρακάτω. User, εδώ είναι η user του συστήματος. Ένας είμαι εγώ. 100 user έχει το σύστημά μας. Μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα πάνω στο user. Παράδειγμα, αν θα είναι, αν θα είναι active, σε ποιο partition αντιστοιχεί αυτός ο user, αν θα είναι arm, disarm, τι στο καλό μπορεί να κάνει, οτιδήποτε. Κάποιες μέρες να κάνει on, κάποιες μέρες off, συγκεκριμένες ώρες κτλ.
θα είναι RFID ή οτιδήποτε ανάλογα τι πληκτρολόγιο έχουμε βάλει. Εδώ είναι το General User. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το Main User. Ο Main User είναι αυτός που χρησιμοποιώ τόση ώρα για να μπαίνω, τα οχτάρια δηλαδή. Ο κωδικός του Installer, ο κωδικός του Administrator, προς το παρόν δεν παίζει αυτός ο κωδικός, και εδώ το πόσα ψηφία θα έχει ο κωδικός που χρησιμοποιούμε. Γυρνάω πάλι πίσω. Τα schedule είναι ότι βάζουμε κάποια χρονοδιαγράμματα, όπληση, αφόπληση, να ανοίγει φώτα, να σβήνει φώτα, οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε. Το monitoring station είναι αν χρειαστεί να αλλάξουμε εντολές για το σταθμό κέντρου λήψης σημάτων, δηλαδή να μην έχει σαν 130 το Google Alarm, να το έχει σαν 135. Μπορούμε να πούμε και να το διορθώσουμε ανάλογα το κέντρο λήψης σημάτων που χρησιμοποιούμε. Εκτός να χρησιμοποιήσουμε τα standard. Και RF repeater, εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε τους repeater, παράδειγμα σε μια πολύ μεγάλη πολυκατοικία που έχουμε 8 partition, που έχουμε 8 διαμερίσματα, χρειάζονται κάποια repeater για να πιάνει ασύρματα στον 8ο όροφο παράδειγμα. Και βγαίνω πίσω στο μενού του συστήματός μας. Από το πληκτρολόγιο μας μπορούμε να οπλίσουμε και να αφοπλίσουμε το συναγερμό μας, πατώντας τα οχτάρια και το, αν έχουμε ενεργοποιήσει το πλήκτρο νυχτός, δηλαδή όπληση για νύχτα, ο συναγερμός μας οπλίζει για νύχτα. Ξαναπατάμε τα οχτάρια μας, βλέπετε δεν πατιούνται τώρα, πρέπει να πατήσουμε πρώτα αυτό, να ανάψει εδώ, γιατί δεν έχει οπλίσει. Αν οπλίσει θα ενεργοποιείται αυτόματα αυτό. Πάλι τα οχτάρια μας και αφοπλισμό του συστήματος. Αφοπλισμός. Πάλι τον κωδικό μας και full όπληση. Το σύστημά μας θα οπλίσει σε πλήρη όπληση, διότι έχουμε εγκαταλείψει το χώρο. Θέλουμε να μπούμε. Πολύ ωραία. Κωδικός και αφόπληση του συστήματός μας. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και από το κινητό μας τηλέφωνο. Με εφαρμογή στο κινητό. Το μήνυμα που ακούσατε, το tit, είναι που έρχεται στο κινητό η ειδοποίηση ότι όπλισα και αφόπλισα. Το μήνυμα αυτό. Στο επόμενο βίντεο θα δείξουμε πώς προγραμματίζουμε το σύστημα συναγερμού από το πρόγραμμα του υπολογιστή. Εδώ ήθελα να τονίσω ότι μπορούμε να το προγραμματίσουμε και από το πληκτρολόγιο. Δεν είναι ανάγκη να κουμπώσουμε έναν υπολογιστή πάνω και να αρχίσουμε να κάνουμε. Και σε άλλα βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε να τον προγραμματίσουμε από το κινητό μας τηλέφωνο με το πρόγραμμα του κινητού τηλεφώνου.